Δική σας είναι αυτή η βίλα? Ναι, δική μου. Και πού την έχετε? Στο Long Beach, μια ώρα από τη Νέα Υόρκη. Και δηλαδή εκεί μένετε? Το καλοκαίρι, για το χειμώνα έχω ένα διαμερισματάκι στη Νέα Υόρκη. Και τη βίλα την νοικιάζετε το χειμώνα? Όχι, την κρατάω. Καμιά φορά πηγαίνω τα Σαββατοκύριακα. Και για να πηγαίνετε τα Σαββατοκύριακα. Τώρα ξέρω εγώ, ο χειμώνας είναι 8 μήνες δουλειά. Κατάλαβες. Αλλά δεν ξέρω τώρα πόσο μας κάνει το μήνα. Δεν ξέρω γιατί δεν ξέρω πόσο έχουν τα νίκια στην Αμερική. Αλλά όσο να μην έχουν, δεν έχουν $75 το μήνα. $75 το μήνα είναι 8,75-600. Και σε δραχμές μας κάνουν 3,6-18. Νάτες οι 18.000 αμέσως. Μα τι λέτε, κύριε Μπεϊζάνη? Όχι, από πρακτικής πλευράς το εξετάζω εγώ. Πολύ ωραία όμως είναι η βίλα σας. Αυτή η βίλα είναι το μεράκι μου. Την έκτισα έτσι με το γούστο μου. Φαντάζομαι και το διαμερισματάκι σας στη Νέα Υόρκη. Αυτό είναι άλλο πράγμα. Ένα διαμέρισμα για να είναι κανείς κοντά στη δουλειά του. 4 δωμάτια και ένα μεγάλο living room. Α, μάλιστα. Και δεν μου λέτε, αυτό το νοικιάζετε το καλοκαίρι που είσαστε στη βίλα? Όχι, το κρατάω και το καλοκαίρι, γιατί καμιά φορά κατεβαίνω τα Σαββατοκύριακα στη Νέα Υόρκη. Δηλαδή από ό,τι καταλαβαίνω, κύριε Μπίλη μου, εσύ Σαββατοκύριακο αδύνατο να παλουκωθείς κάπου, τέλος πάντων.